Και γεια σας παιδιά, The Best Channel 50 εδώ. Σε αυτό το βίντεο παίζουμε ξανά τάνκι με τον φίλο μου τον... Λέω τον φίλο μου τον... Γιάννη 18. Ναι, Γιάννη 18, νάτος πάλι. Αν από εδώ γυρίσαμε και οι δύο. Ακούγεται και το ξέρω. Αυτή τη φορά. Να ξέρετε ότι δεν έχει κανάλι στο YouTube. Γιάννη, υπάρχει περίπτωση να φτιάξεις κανάλι στο YouTube? Δεν ξέρω. Ναι, άμα θέλει βοήθεια θα τον βοηθήσουμε εμείς. Εμείς, καλοί άνθρωποι, Αργεντίνο, Παιδιά, ήταν λίγο παράκμου που γυρίσαμε και οι δύο. Δεν το έχουμε ξανακάνει. Ναι, ήταν και κάπως περίεργο αυτό. Παίρνουμε το γρήγορα. Παιδιά, δεν παίρνει κανείς να μας ανταγωνιστεί, έλεος. Τόσο καλοί είμαστε. Δεν παίρνεις πόντους, Κώστα. Το ξέρω. Είμαστε τόσο καλοί, έλεος. Να πάμε να μπούμε σε ένα με πολλούς και να κόψω το βίντεο μέχρι να πάμε. Κάτω. Παιδιά, κόβω το βίντεο και να πάμε σε μια άλλη πίστα που να είναι και με πιο γεμάτους και να παίξουμε και λίγο και τα λέμε όταν μπούμε. Συνεχίζουμε, μπήκαμε μετά από πάρα πολύ ώρα. Παιδιά, γεια σας. Εγώ κάνω το edit, το έχω κάνει βέβαια. Είναι μια πίστα εδώ, δεν το ξέρει και πολύ καλά. Γιάννη, έχεις την καλοσύνη να τους εξηγήσεις περίπου τι είναι το τάνκι? Το τάνκι είναι κάποια τάγκ που παίζουμε με όπλα. Πρέπει να αναβαθμίσουμε αυτά τα όπλα. Όπως αυτόν εδώ πέρα που έχει αναβαθμισμένο. Ναι, κάτι τέτοιο. Μπράβο, Κώστα. Και έχει διάφορες πίστες. Όποιες θέλεις. Υπάρχουν μικρές πίστες, μπορεί να φτιάξουμε όσο άτομο θέλεις. Ανά level. Και ευχαριστώ, φτάνουμε τις 1000 προβολές, παιδιά. Ευχαριστώ, ειλικρινά, που βλέπετε τα βίντεο μου. Να σε. Όχι, κάνω βίντεο. Και ναι. Να βλέπετε αυτά τα γράμματα πρέπει να τα κάνουν. Δηλαδή βλέπετε την μια μπάρα στο τάγκς μου που είναι κόκκινη. Ναι, εκεί είμαι πέρα. ακριβώς από πίσω σου, φίλε. Τώρα βλέπουμε αυτόν που το σκοτώνω. Όχι! Να, αυτός που με πυροβόλησε το είχε αναβαθμισμένο, δεν με σκότωσε επειδή είμαι προ. Αλλά με σκότωσε ο άλλος από τώρα. Θέλω και εγώ να αναβαθμίσω αυτό το όπλο που έχουν αυτοί. Εγώ το έχω αναβαθμισμένο. Αυτό με το λέιζερ. Όχι φυσικά, αυτό το ρικόκετ που Όχι το ρικόκετ, εγώ λέω αυτό με το λέιζερ το μπλε. Πολλά. Λάκα, καλή με σκότωσε. Και εμένα ο Electric έχει το σπαστικό που έχει ο Νικόλας. Ο Νικόλας δεν είναι ένας φίλος μας και αυτός παίζει τάγκι. Κοιτάξτε να σας δείξω στους φίλους. Μπαίνουμε στους φίλους και τον βρίσκουμε. Βασικά περιμένετε να τον... Λέγεται Ulti Train. Λέγεται Ulti. Λοιπόν, ψάχνουμε. Παιδιά, τι να πω. Πάω έναν electric. Να το σε Ulti Train, αυτό το level, αυτός εδώ πέρα, ακριβώς. Λέει και βέβαια μικρό level. Το έχουμε άνετα. Ο Μιτζής έκανε ελκυστρό το electric. Θα το σκότωνα κανονικά. Και δεν πήραν και βαθμούς πω. Να βλέπουμε τον Γιάννη που τον πυροβολάμε. Μην μας τροφογυρίσει όπως την άλλη φορά. Πάμε. Να ο Γιάννης που είναι από πίσω μου. Όσοι θέλουν να μας κάνουν add στο τάγκι και το έχουν το τάγκι, αυτός ο Γιάννης λέγεται Γιάννης 18. Το έχω γράψει στο description στο προηγούμενο βίντεο και εμένα με λένε Κώστας 5 Pro. Βλέπετε πάνω δεξιά το level. Εγώ παιδιά γύριζα το E. Έχω δείξει το όνομά σου, το έχω δείξει στο description. Στην περιγραφή. Αχ,
που είμαι παιχτάρα, τι νομίζεις? Ξέρεις είναι το description. Ναι. Η περιγραφή όταν είναι ένα βίντεο από κάτω. Οπότε είμαι παιχτάρα, τι νομίζεις? Θα σκοτώσω τώρα έναν εφόσον μου σκάσε όλη τη ζωή. Προλάβω για το A, με σκότωσε. Παιδιά βλέπετε δεξιά κάτω πως πάλευα για το A. Δεν βλέπουνε. Επειδή εγώ κάνω record. Παιδιά εγώ θέλω να αλλάξω level σύντομα. Τώρα που έχουν... Δυσκολεύομαι τώρα λίγο να αλλάξω level βέβαια. Παιδιά, κόβω το βίντεο επειδή θέλω να δοκιμάσω κάτι και επιστρέφω. Και επιστρέψαμε. Ήθελα να φτιάξω λίγο την κάμερα, νομίζω τώρα είναι καλύτερα. Παιδιά είμαι τρίτος. Και όπως είπα στο προηγούμενο βίντεο θα προσπαθήσω να εγκαταστήσω το Sony Vegas Pro για να κάνω πιο καλά βίντεο. Δηλαδή άμα ο Γιάννης δεν θέλει να... Τέλος πάντων, θα σας πω στο προηγούμενο βίντεο. Για μένα με σκοτώνουν δύο αυτή τη στιγμή, δεν μπορώ να αντισταθώ. Η ιδέα μου είναι να πάρω κι εγώ τη φωτιά και θα το κάνω. Και κυρίες και κύριοι, να εδώ πέρα το μενού και παίρνουμε τη φωτιά. Quick. Παιδιά, εγώ έχω 53 πόντους. Κουπεπέ. Είναι και το μικρόφωνο μπροστά και δεν βολεύομαι. Νομίζω έτσι είναι καλύτερα. Και αν ακούγομαι βέβαια. Βασικά δεν είναι καλύτερα επειδή μου έχει πρίξει. Πόρε βλάκα. Δεν βολεύομαι με καμία στάση, δεν πειράζει, θα προσπαθήσω όμως να παίξω. Παιδιά, εγώ προσπαθώ μόνος μου για την ομάδα. Σιγά εσύ. Ναι, άσχετο. Έχω 75 πόντους, είμαι καλύτερος, ευχαριστώ. Ναι ρε, περίμενε. Εσύ κάνεις το C, μία ώρα. Κοιτάξτε πως είστε. Με το που ήρθηκα έκανε το C. Τι γίνεται? Ναι. Για πήγαινε να κάνεις εσύ ένα γράμμα και μετά να έρθω εγώ να δεις πόσο ωραίο θα γίνει. Να, ποια είναι το D. Το πήρε. Εντάξει, με θεός, γεια σου. Να ένας. Τον έφαγε από μακριά ο άλλος. Πάμε για το B τώρα εμείς, έτσι απλά. Εγώ δεν ξέρω καν να πει καλά. Συγγνώμη για αυτό. Καλά, εμείς κάνουμε στο B. Τώρα πάμε για το E. Παιδιά, εγώ έχω 90 πόντους. Να φανταστείτε. Κουπεπέ. Κανένας μιαταρόμος, αλλά... Εγώ είμαι ο καλύτερος παίκτης του τάγκη, όπως ξέρετε όλοι. Ναι, το βλέπω. Να το δεις. Με 19 πόντους. Για περίμενε. Αυτό τώρα είναι. Οκ, δεν καταλαβαίνω. Μου σκολίζει. Εγώ έχω 102 πόντους βέβαια. Εντάξει, μου τέτοιατος το τάκι. Έχει καιρό να το παίξω. Αν ξέρετε το Liga Ultra στο Facebook, όποιος έχει Facebook, μπορείτε να το παίξετε. Είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Εγώ είμαι στην Πανελλήνιωμα. Ναι, μπορεί να κάνω κι εγώ βίντεο με Liga Ultras. Θα το δείτε αν κάνει 20 βίντεο στο Liga Ultras. Γιάννη, θες να φανεί το ονοματεπώνυμό σου και η φάτσα σου στο Facebook, να τη δείξω? Αυτό δεν θα τη δείξω. Εσύ θα τη δείξεις? Όχι. Ούτε εγώ τότε. Έχεις το βίντεο? Πολύ έξυπνο. Και παιδιά, τα βίντεο μου μπορώ να τα ανανεώσω και επειδή μπορεί, δεν είμαι καθόλου σίγουρος. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, μας άρεσε, κάντε like, subscribe και από μένα, γεια σας, φτάσαμε